Είμαι ο ιδρυτής και ο καλλιτεχνικός διευθυντής της Film School Ballroom Studio Θεσσαλονίκη. Είναι η πρώτη φορά που το κάνω αυτό, να ξέρετε. Δεν έχω εμπειρία. Αλλά θα έχω κάτι καινούργιο στην πόλη αυτή. Και θέλω πάρα πολύ να το, και να το διαφημίσω αλλά και να το δείξω σε όλο τον κόσμο της χώρας Ελλάδας. Λοιπόν, δίπλα μου είναι ο Αντώνης Καραγιάννης, είναι συνεργάτης μου, σκηνοθέτης, πολύ γνωστός, το ξέρετε όλοι φυσικά. Θες να μου σκεφτείς δύο λόγια, Αντώνη. Και Αντώνης καταρχάς. Υπερδύναμη. Θα συνεργαστούμε εδώ πέρα με τον Αντώνη. Είναι χαρά μου, είναι τιμή μου, θα ενώσουμε τις δυνάμεις μας. Και θα είναι καλό το οποίο πάνε ξεκινήσει στη Θεσσαλονίκη. Και αυτό νομίζω είναι το πιο σημαντικό. Λοιπόν, η Film School Hollywood Studio Θεσσαλονίκη. Γιατί το νόμιζα κατά κάσο Hollywood Studio Θεσσαλονίκη, μου το έκανε πάρα πολύ. Γιατί πριν το οργανώσω όλο αυτό εδώ στο κέντρο τη Θεσσαλονίκη, στη Εγνατία 45 είναι η σχολή μου, ήθελα να συνεργαστώ με το εξωτερικό. Είχα μάθει, ήμουν στην Αθήνα, ζούσα 5 χρόνια, περίπου στα 17 χρόνια ζώντας στην Αθήνα. Είμαι από Θεσσαλονίκη, επέστρεψα στον τόπο μου και είπα να κάνω κάτι που σε αυτό το κομμάτι της πόλης μου υπήρχε ένα κενό. Δεν υπήρχε καμία ιδιωτική σχολή οργανωμένη κινηματογράφου στην πόλη. Υπάρχει φυσικά το Πανεπιστημίο, που είναι η καλύτερη γνωστή στην Ελλάδα, αλλά σε ιδιωτικό τομέα δεν υπήρχε. Και για μένα ο στόχος μου ήταν να κάνω ταινίες με σχέση που έχουν με το Hollywood. Δηλαδή, όλες τις ταινίες που έχουν στη Θεσσαλονίκη αυτά τα τελευταία χρόνια μου δώσαν την ιδέα ότι πρέπει κάποιοι άνθρωποι να συνεργαστούν με αυτούς τους ανθρώπους. Είχα μάθει ότι είχαν έρθει εδώ στην πόλη και δεν βρήκανε προσωπικό ανάλογο των προσδοκιών που θέλανε. Και το εγχείρημά μου ήταν το να στήσω μια τέτοια σχολή, ώστε να εκπαιδεύω σε τέτοιο υψηλό επίπεδο ανθρώπους, ώστε να μπορούν να συμμετέχουν και να δίνω δουλειά στις παραγωγές του έργου του εξωτερικού. Το όραμά μου δηλαδή σε αυτή την σχολή που άνοιξα είναι να δώσω δουλειά. Αυτό θέλω να κάνω σε αυτή την πόλη, γι' αυτό ήρθα. Και παράλληλα όμως με την σχολή πίσω από την κάμερα που είναι για σκηνοθεσία και διεύθυνση φωτογραφίας, έκανα και μια σχολή σεμιναριακή μπροστά από την κάμερα που έχει πάλι σχέση με το χώρο. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Έχω κάνει κάποια ειδικότητες που δεν τις βρίσκει στην Ελλάδα. Έχω κάνει, φέρνω για πρώτη φορά στην Ελλάδα την ειδικότητα του stage fight, της κοινικής μάχης. Έχω φέρει ένα δάσκαλο που έχει εκπαιδευτεί στην Ελλάδα και στο εξωτερικό από Αθήνα, ώστε στείλω έτσι μια ομάδα τέτοια ανθρώπων ώστε να συμμετέχουν σε ταινίες δράσεις που θα έρχονται από το εξωτερικό. Δεύτερο στόχος μου ήταν να φέρω ανθρώπους οι οποίοι είναι αναγνωρισμένοι από Αθήνα όταν έρχονται με παραστάσεις στη Θεσσαλονίκη, ώστε να κάνουν ένα σεμινάριο 3 μηνών. Των 2 ώρων την εβδομάδα, που είναι σύστημα αμερικάνικο, το κάνουν και στην Αθήνα και το έφερα για πρώτη φορά και εγώ στη Θεσσαλονίκη. Δηλαδή, εδώ γίνονται σπουδές 3 μηνών, το 2 ώρων την εβδομάδα, επιλέγεις καθηγητή, επιλέγεις και ώρα που σε βολεύει και κάνεις σεμινάριο σε μαθήματα μπροστά από την κάμερα. Έχω αποκριτική στην κάμερα, έχω αυτοσχεδιασμό, υποκριτική, τι άλλο μαθήματα. Κάτσε λίγο τώρα που έχω κολλήσει. Θα κάνω ένα τμήμα musical με την κυρία Μαρία Στεφάνου από τον χρόνο. Θα σου δει πράγματα που μας ζητάνε από το εξωτερικό. Τώρα τι άλλο για να πω για τη σχολή μου. Το Hollywood Studio Θεσσαλονίκη έχει στόχο να φτάσει σε επίπεδο εξωτερικών προδιαγραφών. Δηλαδή όλοι εδώ που σπουδάζουν και που εκπαιδεύονται να είναι ικανοί να μπορούν οι παραγωγές του εξωτερικού να τους παίρνουν στις δουλειές τους. Να μπορώ να το αποδοτώ όλους τους σπουδαστές, ακόμα και του Πανεπιστημίου, με μια τρίμηνη ή εξάμηνη εκπαίδευση, ώστε να είναι έτοιμοι σε παραγωγές του εξωτερικού. Φυσικά εννοείται, υπάρχει για πρώτη φορά, νομίζω, σχολή στην Ελλάδα που έχουμε γραφείο casting εντός σχολής. Όσοι τελειώνουν κάποιες σχολές, βγαίνουν και βγαίνουν στην αγορά έξω. Τρέχουν, δεν ξέρουν που θα πάνε, ρωτάνε. Εγώ ήρθα εδώ πέρα να μπορώ να τροφοδοτώ τους ανθρώπους εδώ με δουλειά, να αναλάβω εγώ το κομμάτι όλο αυτό, να μανατζάρω, να σου το πω έτσι, το κομμάτι και των ηθοποιών και των κουμπάρσων και των τεχνικών, όλων, ακόμα και σε μια παραγωγή κινηματογραφική, θέλει μακιγιάς, θέλει κομμότριες, θέλει εκπαιδευτές σκύλων, θέλει άσχημα που ασχολούνται με τα μάξια, όλες τις ειδικότητες που χρειάζονται, να τους τροφοδοτώ εγώ σε αυτή τη σχολή. Ακόμα ένα στίχημα που έχω βάλει είναι ότι επειδή είναι πολύ τον μου έχουν πει διάφορα ότι είναι ένας πολύ όμορφος χώρος, να τον διανέμω ως γραφείο παραγωγής των εξωτερικών
των ταινιών που θα έρχονται από το εξωτερικό ή από την Αθήνα, οπουδήποτε, να έχουν ένα χώρο στο κέντρο. Και από ό,τι μου είπε εδώ ο Αντώνης, ότι ο σταθμός Βενιζέλου, που εγώ το πιστεύω θα γίνει, γιατί στην Αθήνα και θα γίνει, και ό,τι γίνεται δίπλα στο μετρό, να ξέρετε, ανθίζει. Θα δείτε σε λίγα χρόνια πόσο θα ανθίσει η Εγνατία. Δεν θα το πιστεύετε. Εγώ το έχω δει με τα μάτια μου στην Αθήνα. Ότι έχουν καλύτερο ο σταθμός στην Ευρώπη, που λέγεται σταθμός Βενιζέλου. Και αυτό θέλω να είναι ως πόλος έλξης όλων των εταιριών, να έχω εδώ πέρα να συστεγαζόμαστε ως γραφείο παραγωγής των ταινιών όλων, ώστε να υπάρχει μια συνεργασία και του πόλου στούντιο και των ταινιών για έβριση εργασίας των παιδιών εδώ της πόλης. Η πόλη πάσχει από έβριση εργασίας. Ο στόχος μου είναι αυτός. Να μπορώ και το όραμά μου να τροφοδοτώ με δουλειά τους ανθρώπους. Θέλω να μου κάνετε και κάποιες ερωτήσεις, γιατί φτάνει μόνο εδώ. Πείτε μου, θέλω να ρωτήσετε κάτι άλλο. Προφανώς θα αρχίσει τη νέα εκπαιδευτική σεζόν. Τώρα πάμε ακριβώς δοκιμαστικά. Η σεζόν θα ξεκινήσει από Σεπτέμβριο, ξεκινάμε. Θα σας πω σε λίγο τον τρόπο και πώς θα ξεκινήσουμε. Θέλω να πω ακόμα ότι μέχρι τώρα που άνοιξα 1 Δεκεμβρίου μεσούσης της χρονιάς, ότι με τιμήσανε και το αγαπήσανε και πέρασαν πάρα πολύ ωραία, πολύ σπουδαίοι ηθοποιοί, όπως ο κ. Δημήτρης Πιατάς, ο κ. Καπαντήλης Καναράκης, ο Σύλλος Τζουμέρκα, που θα έχουμε συνεχίσει την αρχή του κ. Τζουμέρκα. Έχω κλείσει ένα πολύ μεγάλο σεμινάριο με το voice acting, γιατί και αυτό έχω φέρει στην πόλη μου, που είναι καινοτόμο, το voice acting, δηλαδή υποκριτική φωνή για μεταπλωτήσεις, για speakers animation. Έχω κάνει ένα τμήμα το οποίο πήγε πάρα πολύ καλά και έχουμε σκοπό να το αναπτύξουμε πάρα πολύ. Στο δίπλα χώρο ετοιμάζουμε ήδη ένα studio ηχογραφήσεων, ώστε να ηχογραφώ φωνές και για ταινίες, αλλά και για animation, για οτιδήποτε χρειαστεί στο κέντρο της πόλης. Και κατάφερα και να κλείσω ένα μεγάλο σεμινάριο με τον νούμερο 1 voice actor της Ελλάδας και που ήρθα στο δίπλα, τον κύριο Κίδινο Γκίκα, το οποίο θα έρθει το Μάιο. Και σκοπεύουμε τον κύριο Γκίκα, τον Κίδινο Γκίκα, να κάνουμε και κάτι, να το, σαν ένα παράδειγμα, να δούμε τώρα να μπορούμε και αυτή η πόλη να παρέχει αυτό το κομμάτι που δεν υπήρχε ποτέ. Και να το φέρω πρώτη φορά, το έχω φέρει ήδη στην πόλη μας. Γενικώς θα αναφέρω πράγματα που δεν έχουν έρθει ποτέ στην πόλη μας. Όπως αυτό και το Stage Fight. Το Stage Fight ήταν μοναδικό. Σε επίπεδο όμως πόλης, που το έχει αυτά που βλέπουμε στα σύλλα και στα ισχύ και γελάμε, θα είναι ακριβώς αυτό που θέλουν οι ταινίες του εξωτερικού. Είτε είναι Ισπανοί, είτε Γάλλοι, είτε Αμερικάνοι. Όπως αφορά για το πρόγραμμα. Από Σεπτέμβριο θέλουμε να οργανώσουμε αυτό το πρόγραμμα. Και θέλω να πω για τον Αντώνη τον Καραγιάννη, που συνάντησα τα τελευταία δύο μήνες. Γίναμε φίλοι, είδα τη δουλειά του, τον εκτίμησα πάρα πολύ. Ο Αντώνης ο Καραγιάννης σπουδάζει στο εξωτερικό και είχα αποφασίσει να κάνω ένα πολύ ωραίο, ένα ωραίο τμήμα σκηνοθετών πίσω από την κάμερα, που θα ονομάζεται Film School, το οποίο θα είναι. Να ξέρω να μιλήσει εσύ, θα είναι διάρκεια ενός έτους και θα είναι όλο masterclass. Αντώνη. Είχα την χαρά κάποια στιγμή ήμουν σαν μέλος της εταιρείας Κινοθετών όταν ήμουν στην Αθήνα και είχαμε ξεκινήσει έναν αγώνα τότε με το Υπουργείο Παιδείας και με το Υπουργείο Πολιτισμού να δημιουργηθεί μια σχολή κινηματογράφου. Το ξεκίνησε αυτό η εταιρεία Ελληνίων Σκηνοθετών. Αυτό το ξεκίνησαμε περίπου πριν από 20 χρόνια. Και έτσι μετά από κάποια χρόνια καταφέραμε με πολλή πίεση και έτσι δημιουργήθηκε η σχολή κινηματογράφου στη Θεσσαλονίκη. Το οποίο βγάζει επαγγελματίες κινηματογραφιστές. Είχα την χαρά να είμαι μέσα σε αυτή την επιτροπή που ξεκινήσει με αυτόν τον αγώνα. Και αυτό το πράγμα τιμάει όλη την Ελλάδα, το ότι υπάρχει μια σχολή κινηματογράφου στη Θεσσαλονίκη που βγάζει επαγγελματίες, κάτι το οποίο έλειπε από τη χώρα. Εγώ αναγκάστηκα όταν ήθελα να σπουδάσω να φύγω στο εξωτερικό για να σπουδάσω σκηνοθεσία, γιατί δεν υπήρχε στην Ελλάδα αντίστοιχο τμήμα. Αυτό το οποίο με εντυπωσίασε έξω ήταν συγκεκριμένα στην Αγγλία ότι μου ζητήθηκε, όπως και σε όλους τους σπουδαστές, μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα να κάνουμε παραγωγή ταινίας. Μας λένε ότι υπάρχει το Α, το Β, το Γ. Κινηματογραφική ορολογία, το κάδρο, το χτίσιμο του ρόλου, του χαρακτήρα, δεκουπάς, ρεπερά, τα πάντα, όλα τα μαθαίνουμε μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα. Αυτή είναι η κάμερα, αυτή είναι η φακή. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε. Και ξεκινήσαμε μέσα να παράγουμε ταινίες. Αυτό το πράγμα τώρα θέλουμε να το κάνουμε εδώ σε μια ιδιωτική σχολή. Εμένα με τιμάει πάρα πολύ η πρόταση του Αντώνη. Είναι εξαιρετικός για μένα καλλιτέχνης πάνω απ' όλα και άνθρωπος με όραμα, ο οποίος προσπαθεί να με κρατήσει στη Θεσσαλονίκη. Γιατί οι δουλειές μου περισσότερες που μένουν γίνονται στην Αθήνα. Φεύγω στην Αθήνα συνεχώς και ετοιμάζω δουλειές στην Αθήνα. Με τιμάει το γεγονός ότι γίνεται αυτό εδώ στην πόλη και πραγματικά είναι εδώ η οικογένειά μου και θέλω να συνεχίσω να κάνω πράγματα και εγώ στη Θεσσαλονίκη. Αυτή η σχολή όπου θα λειτουργήσει με τον τρόπο που είπε ο Αντώνης, πραγματικά έτσι λειτουργούν σε σχολές στο εξωτερικό. Δηλαδή, μέσα σε ένα χρόνο, οι σπουδαστές, στόχος είναι να φέρουμε τους ικανότερους επαγγελματίες στον χώρο,
από διευθυντή φωτογραφίας, από σκηνοθεσία, να δείξουμε τι σημαίνει σκηνοθεσία ταινίας, τι σημαίνει η διεύθυνση φωτογραφίας, τι σημαίνει το κάδρο, να κάνουμε ασκήσεις στους σπουδαστές, τι σημαίνει το μονοπλάνο, να τους δείξουμε πώς παράγεται μια ταινία και να μπουν όλοι οι σπουδαστές μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα να παράγουν ταινίες εδώ. Να τους δείξουμε πώς λειτουργεί η αγορά, τρόποι χρηματοδότησης. Υπάρχουν τρόποι να χρηματοδοτηθεί μια ταινία από κάποιες συγκεκριμένες πρακτικές του δήμου. Ακόμα και στο ίντερνετ υπάρχουν εταιρείες, παγκόσμιες εταιρείες σε παγκόσμιο επίπεδο που χρηματοδοτούν τις ιδέες. Έτσι ώστε λοιπόν να βρούμε τον τρόπο να τους στηρίξουμε. Αυτό που είπε ο Αντώνης είναι το πιο σημαντικό. Να φτιάξουμε δημιουργούς με όραμα και να τους δώσουμε τον τρόπο, ουσιαστικά να τους δείξουμε τον τρόπο λειτουργίας και να τους φέρουμε σε επαφή με τα στούντιο, με τις εταιρικές παραγωγές, είτε από το εξωτερικό, είτε από την Αθήνα, είτε από νέες παραγωγές που θα γίνουν στη Θεσσαλονίκη, που πιστεύουμε ότι θα γίνουν παραγωγές στη Θεσσαλονίκη, κάτι ξέρουμε, κάτι έχουμε ακούσει. Να σας πω στο κομμάτι αυτό. Εμείς ήδη, ο Film School που ακολουθεί στη Θεσσαλονίκη, από πίσω είναι ο συνεργάτης μου, συνεταιρός μου, ο Κώστας Καρθωμάς, ο οποίος έχει δικά επαφή. Έχουμε πει και μεγάλο συνεργάτη μου και ο Βασίλη Τσικάς, που ξέρετε, που κάνουμε ταινίες με τον Βασίλη. Εγώ έχω παίξει πρωταγωνιστή σε όλες τις ταινίες του Βασίλη. Δεν ξέρω κάποιο εδώ πέρα. Και έχουμε με τον Βασίλη και με τον συνεταιρό μου ότι θα κάνουμε σίγουρα 2 με 3 ταινίες κάθε χρόνο στην πόλη αυτή, όπου θα συμμετέχουν όλοι οι άνθρωποι που θα μας τιμήσουν σε αυτή τη σχολή. Θα τους παρέχουμε αμέσως δουλειά. Θα τους ετοιμάζουμε, θα τους βάζουμε μέσα στον εργασιακό χώρο να ξέρουν και να εξελίσσονται. Και εγώ πιστεύω, δεν ξέρω αν το πιστεύετε, εγώ το πιστεύω, αλλάζει πολύ. Εξελίσσεται, θα αλλάξει. Εμείς θέλουμε να πάρουμε τη νέα γενιά. Η νέα γενιά τρέχει με τα χίλια, τρέχει με την 7η ταχύτητα, δεκανέμπτη. Θέλουμε να κάνουμε αυτό το σινεμά, αυτό το καινούργιο, τον γρήγορο, που μπορεί να μην σας αρέσει τους παλιούς, αλλά είναι η εξέλιξη. Θέλουμε να μπορούμε να είναι έτοιμοι οι άνθρωποι να συμμετέχουν στις μεγάλες παραγωγές του εξωτερικού. Έχω σκεφτεί, έχω μιλήσει ήδη και με τα Απογέννα, έχω μιλήσει και με άλλες παραγωγές και με το εξωτερικό και με Κίνα έχω μιλήσει και με τον Bollywood. Τα έχω κάνει αυτά που να ανοίξω αυτή τη σχολή. Έχω ετοιμάσει δηλαδή το έδαφος για πολλά πράγματα. Ώστε αυτοί οι άνθρωποι να έχουν την ικανότητα και τη δυνατότητα να τους παρέχουν τουλάχιστον σαν βοηθό οτιδήποτε. Για αρχή είναι να είναι η αρχή τους σε μεγάλες παραγωγές. Είμαι σίγουρος ότι θα έρθουν. Ότι το μέλλον να είναι στην πόλη. Έκανα την πρώτη κίνηση γιατί νομίζω δεν ως τώρα άλλη τέτοια σχολή. Είπα θα το κάνω πρώτος και όποιος ακολουθήσει. Και αυτό που θέλω, που έκανα γραφείο casting εντός της σχολής, το λέω και το ξαναλέω γιατί είναι πολύ μεγάλο ζήτημα αυτό. Με πήραν παιδιά από τριτοετής με το που το άνοιξα, ήρθαν από το φεστιβάλ, από το τμήμα κινηματογράφου του Απλή Θήτα. Ήρθαν παιδιά εδώ πέρα που λένε πραγματικά μπορούμε να βρούμε δουλειά από σένα. Λέω αυτός είναι ο στόχος μου, αυτό θέλω να κάνω και πιστέψτε με, θα το κάνω. Γι' αυτό ήρθα. Ήμουν 20 χρόνια στην Αθήνα και στον τόπο μου να κάνω κάτι ξεχωριστό και θα το κάνω. Ήδη το έχω όλο ετοιμάσει το έδαφος. Η καλή προετοιμασία κάνει για τον πρωταθλητή. Προετοιμάζομαι για το 25, το 26, το 27. Δεν προετοιμάζομαι για το 24. Από εκεί και πέρα θα ξεκινήσουν όλα, είμαι σίγουρος και θα το κάνω αυτό για τα παιδιά αυτή τη πόλη. Μπορούν να μην φύγουν Αθήνα, να έρχονται και να μένουν εδώ πέρα και να παίρνουν και καλά λεφτά. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Δουλεύουν αφιλεγκρατώς, δουλεύουν σε πολλά. Αυτό που δεν θέλω να το κάνω. Θέλω να είμαι ο ηγούμενος προσπάθειας να είναι η αξιοπρέπεια πάνω απ' όλα των ανθρώπων αυτών. Δεν το βίωσα αυτό στην Αθήνα. Μου στήχησε και γι' αυτό γύρισα. Και θέλω αυτό που εγώ βίωσα να μην συμβεί σε άλλους ανθρώπους. Και θα κάνω ό,τι μπορώ. Συνέχισε εδώ. Νομίζω ήταν επιπέδου αυτό που είπε ο Αντώνης, ότι ο στόχος της σχολής δεν είναι μόνο να φτιάξει δημιουργούς, αλλά να προσφέρει το έδαφος, τη δυνατότητα στους δημιουργούς να βρουν δουλειά. Να βρουν δουλειά πάνω σε αυτό το οποίο αγαπάνε, πάνω σε αυτό το οποίο έχουν πάρει γνώσεις και πραγματικά να πειραματιστούν και να δοκιμαστούν και να αποτύχουν. Όπως είπε και ένας. Έβλεπα ένα βίντεο του George Clooney που λέει «Είμαι 65 χρονών», λέει ο Clooney, και είναι το πιο εύκολο πράγμα να ξυπνήσω ωραία στις 65 μου και να πω ότι είμαι ωραία, αλλά αισθάνομαι όμορφα, αλλά δεν δοκίμασα πολλά πράγματα. Το πιο σημαντικό είναι να δοκιμάσω πράγματα και σε έχω αποτύχει. Σηκωθώ σε 65 και να πω «Δοκίμασα, έκανα κάτι». Μπορεί να αποτύχω, μπορεί και να επιτύχω, αλλά αυτό θέλουμε να δοκιμάσει. Να δοκιμάσω κάτι στη ζωή μου. Αυτό εδώ πέρα που προσφέρει νομίζω αυτός εδώ πέρα αυτή η σύμπραξη των ανθρώπων, αυτή το όραμα του Αντώνη, ότι να δώσουμε την ευκαιρία στους δημιουργούς να δοκιμάσουν πράγματα. Και ο χρόνος θα δείξει αν αποτύχουν ή αν επιτύχουν. Κάτι άλλο που μας συνέβη τώρα. Άνοιξα μια σχολή, είχαν διάφορους κόσμους, έρχεται, μιλάμε. Όταν έχεις ένα φρούριο δικό σου, εξελίσσεται πάρα πολύ ωραία πράγματα. Έρχονται άνθρωποι, σου λένε τις ιδέες τους. Μια ιδέα που μου ήρθε και νομίζω ότι θα γίνει πραγματικότητα και είμαι σίγουρος γι' αυτό. Ότι αυτό με τη μεταγλώτηση, με το voice acting που
όλοι το ψάχνανε και δεν το βρίσκαμε ποτέ στην πόλη μας. Και λέω, απορώ γιατί. Και εγώ δεν τυχαία το έκανα. Και πώς εξελίσσεται το ένα φέρνει το άλλο. Υπάρχει μια αγορά των games, ας το πω έτσι, το οποίο η αγορά των games, αν την έχετε ακουστά, είναι πιο μεγάλη σε χρηματικά σε κέρδη από την αγορά του κινηματογράφου. Τα κέρδη παγκοσμίως από τις ταινίες το χρόνο περίπου 150 δις, ενώ το games είναι 250 δις. Αυτή η αγορά όμως αφορά τον νέο κόσμο. Αυτή η αγορά έχει το λέω. Το games έχει μεταγλώτηση, έχει σπικάς, έχει ανθρώπους, έχει ηθοποιούς πίσω από αυτό που στείλει μόνο αυτό το games. Σκοπεύουμε να κάνουμε και ένα και μια σχολή gamers εδώ πέρα, στον κάτω όρφο, δηλαδή να ενώσουμε το games μαζί με το κινηματογράφο, δηλαδή την εξέλιξη να φέρουμε. Αυτό είναι ένας απότερος στόχος που είμαστε κοντά και σε αυτό το όνειρο, ώστε να στήσουμε και ένα κομμάτι που έχει άμεση σχέση με το animation, με τη μεταγλώτηση και με τους ανθρώπους που χρειάζονται δουλειά. Τι άλλο, πείτε μου κάποιες ερώτησες, μην τώρα τα λέω μόνος μου. Τους κάνεις εσύ. Κάποιος θα έχει τμήμα που, για παιδιά, γιατί με ρώτησε σήμερα μια γνωστή μου που η κόρη θέλει να ασχοληθεί. Να, το έχω ξεχάσει. Ή για εφηβικό τμήμα. Ναι. Έχω την ευλογία, εκτός σας είπα ότι είχα εδώ τον κύριο Πιατά, τον κύριο Καναράκη, δηλαδή είχα την τρίμηνη της πόλης που ήταν εδώ πέρα το τρίμηνο στο Κρατικό Θέατρο. Κατάφερα να με τιμήσουν, ο κύριος Πιατάς και ο δάσκαλός μου με τίμησε, ο δάσκαλος τίμησε τον μαθητή, ήταν πολύ μεγάλο, πολύ, για μένα μεγάλη ευλογία αυτό, να το νιώσω. Ο δάσκαλος ήταν μαθητής πόλης στην Αθήνα που σπούδασα και εγώ είμαι ηθοποιός και σκηνοθέτης. Αλλά κατάφερα μέσα από αυτό που ακούστηκαν τόσο ωραία λόγια τη σχολή μου να κλείσω τον κύριο Γιάννη Παρασκευόπουλο που τον ξέρετε όλοι φυσικά. Θα είναι στέλεχος τη σχολή αυτή. Θα κάνει σκηνοθεσία, θα κάνει και coach acting που είναι φοβερό μάθημα. Έχει την κυρία Κλειώδη Ανάγιο Θωναίου, η οποία άρχισε ήδη μαθήματα εδώ και μία εβδομάδα και θα κάνουμε τρίμηνα σεμινάρια. Θα θέλουμε την όλο τον χρόνο. Θα κάνει προετοιμασία μονολόγων η κυρία Θωναίου, που ξέρετε ότι θα το πρόγραμμα στο Κρατικό Θεάτρο. Μεγάλη μου τιμή. Εγώ είμαι μεγάλος θαυμαστής κυρία Θωναίου. Κατάφερε να έρθει και είναι πολύ ευχαριστημένη από τη σχολή. Και αυτό θέλουμε να το διαφημίσουμε, ότι έχουμε την καλή γνώση να θα κάνει προετοιμασία μονολόγων. Θα στήσουμε για κάτι πολύ πρωτοποριακό που υπάρχει μόνο στην Αμερική. Θα κάνουμε Ακαδημία Εφήβων. Θέλουμε εδώ οι έφηβοι να σπουδάσουν υποκριτική, όχι να παίζουν παραστάσει. Υποκριτική να εκπαιδεύουν δηλαδή. Να κάνουν musical, να κάνουν μουσική και χώρο. Να έχουν δηλαδή μια ακαδημία εφήβων από 12 μέχρι 17 χρόνια, ώστε να έχουν εξαίρεση παραγωγές και να παίρνουν ηθοποιούς έτοιμους. Αυτά τα παιδιά θαύματα που βλέπετε, να τα δημιουργήσουμε και η πόλη μας. Είπαμε να κάνουμε μια τέτοια από την καινούργια χρονιά, μια τέτοια ακαδημία, ώστε να τροφοδοτούμε όλες τις παραγωγές, ακόμα και τα σύρια της Αθήνας. Ψάχνουν μικρά παιδιά να παίξουν ωραία. Και όχι να ψάχνουν, φέρε το παιδί σου, το γονιό, πες το θείο σου να έρθει μαζί. Θέλουμε να κάνουμε κάτι επαγγελματικό. Και ακόμα στείλουμε και ένα παιδικό τμήμα το οποίο θα είναι από 4 μέχρι 12 χρονών το οποίο θα σπουδάσει κινηματογράφο. Θα δείξουμε τα πρώτα βήματα του σινεμά στα μικρά παιδάκια. Αυτό θα ξεκινήσει από Μάιο. Περισσότερες πληροφορίες θα έχω το επόμενο διάστημα να σας πω. Αλλά και αυτό ξεκινάει μετά το Πάσχα ακριβώς. Δεν ξέρω πότε είναι, 10 Μαΐου. Το οποίο θα είναι ένα δίμηνο για αρχή. Αλλά δοκιμαστικά θα πάμε και θα το στήσουμε πολύ όμορφα και πολύ επαγγελματικά από Σεπτέμβριο. Ώστε να έχει σχέση με την κάμερα και το σινεμά. Αυτό θέλω να δώσω πιο πολύ. Και θεωρώ ότι έχω βρει και με έχουν αγκαλιάσει, εκτός από σπουδαίους ηθοποιούς και σπουδαίους καλλιτέχνες, και το μεγάλο μου στοίχημα αυτό είναι σπουδαίοι άνθρωποι. Για μένα όλους αυτούς που σας ανέφερα είναι σπουδαίοι πάνω απ' όλα άνθρωποι. Είχα δάσκαλο τον κύριο Δημήτρη Ήμερο, αν τον ξέρετε, είναι πολύ γνωστός και διάσημος. Τον αγαπώ πολύ, τον είχα 4 χρόνια στη σχολή. Μου είπε κάτι που δεν το ξεχάσω ποτέ. Είχαμε προσωπική σχέση με τον κύριο Ήμελο. Μου λέει: Αντώνη, ο στόχος σου είναι να γίνεις καλύτερος άνθρωπος και μετά καλύτερος ηθοποιός. Αυτός είναι ο στόχος, νομίζω, για όλο αυτό που θέλω να πάρω από τη σχολή μου. Να σου κάνω καλύτερος άνθρωπος. Και θα το κάνω αυτό, να είστε σίγουροι. Και αυτό με πότισε εμένα ως άνθρωπο και αυτό θέλω να δώσω στη σχολή αυτή. Και θεωρώ ότι όλοι αυτοί που ήρθαν να διδάξουν αυτή τη σχολή είναι πάνω απ' όλα καλοί άνθρωποι. Και είμαι πολύ περίπτωση. Όπως η περιφάνωση είναι για το φίλο μου τον Αντώνη, πήγαμε φίλοι και θα είμαστε φίλοι για πάντα, έτσι νιώθω. Όχι μόνο φίλοι, σε κάποια ηλικία, όταν μιλώ σαν άνθρωπο, δεν είναι ότι το ξέρεις κάποια στιγμή ότι αυτό θα είναι για πάντα. Ήρθα σε αυτήν την ηλικία τη ζωή μου που το ξέρω ότι αυτό θα κάνει πολύ σπουδαία πράγματα με τον Αντώνη. Δύο ερωτήσεις. Το πρώτο, με το νέο είδο κινηματογράφου, μα είπατε ότι πρεσβεύεται. Το χαρακτηρίζετε γρήγορο κινηματογράφο. Να σου διευκρινίσετε λίγο παραπάνω στο εννοείται γρήγορο σε ό,τι αφορά την ευελιξία τη παραγωγή, οι γρήγορε, ευέλικτε και φτηνέ παραγωγέ,
ή γρήγορους περιθμούς καθαρά καλλιτεχνικούς, καταιγιστικής δράσης. Πώς το λέει αυτό γρήγορο κινηματογράφο? Η πρώτη ερώτηση. Πολύ ωραία. Και μετά τα συνολικά. Όλοι αυτοί που μας αναφέρατε είναι πολύ γνωστά ονόματα. Και ο κ. Καραγιάννης, και ο κ. Σίμωνος Κάτω, και ο κ. Μπαρτάς, και ο κ. Φωλέμ. Αλλά είναι όλοι άνθρωποι του θεάτρου. Έχουν κάνει μεγάλη και σημαντική προοδευτικότητα στο θέατρο. Όχι τόσο στο σινεμά. Δεν έχουν ασχοληθεί ιδιαίτερα με το σινεμά. Ανθρώπους οι οποίοι έχουν ασχοληθεί και έχουν μεγάλη εμπειρία στον κινηματογράφο θα έχει σχολή. Γιατί να σας απαντήσω, ναι. Τα ονόματα που είναι καθόλου σεβαστά και πολύ αξιόλογα, αλλά το πολύ κυρίως στο θέατρο. Απλά φωτίζεται κάποιες φορές αναγκαστικά λόγω δουλειάς, φωτίζονται κάποιοι τομείς. Έχω σπουδάσει κινηματογράφο, έχω κάνει πάρα πολλές σειρές στην τηλεόραση. Πέρυσι τέλειωσε μια σειρά 16 ντοκιμαντέρ που προβλήθηκε στο TV, κατά επιτόπιση στο Κοσμοτέ TV. Νωρίτερα στην F3, στην F1, στην F2, στην γενικώ. Έχω κάνει πάρα πολλές σειρές, απλές δεν το γνωρίζει ο κόσμος. Δηλαδή έχω και κανένα συνολική που τα οποία μπορεί να τα βρει κάποιο. Δηλαδή είναι πίσω από την κάμερα, απλά όταν είναι σκηνοθέτης στην τηλεόραση ή στα ντοκιμαντέρ δεν είναι τόσο ευρέως γνωστός. Δεν έχω κάνει την ίση μεγάλο νεκρό. Είστε κάνει... γνωστό στην πόλη, έτσι. Ναι, αλλά, θεωρώ, αλλά είστε γνωστό και ιδίω ω σκηνοθέτη. Απλά ως τελευταία προβλήθηκα περισσότερο από εμεί. Έτυχε να υπάρχουν καλέ παραγωγέ στο θέατρο, οπότε προβλήθηκε αυτό το κομμάτι. Ωραία, είστε πάρα πολλέ παραγωγέ από πίσω στην τηλεόραση, πάρα πολλέ. Και έχω κάνει 4 ταινίε με χρονικού. Δεν έχω κάνει ακόμα μεγάλο νεκρό. Και στόχο είναι εδώ και καιρό είναι κάτι το οποίο έχει δρομολογηθεί για να ξεκινήσει μια παραγωγή μεγάλου νεκρού, την οποία θα σκηνοθετήσω. Είναι δύσκολο κομμάτι ο κινηματογράφο. Δηλαδή, θέλεις μια καλή χρηματοδότηση, μια καλή παραγωγή. Είναι εύκολο να πάει με κάμερα και να τραβήξει, αλλά θα είναι η σωστή παραγωγή. Γι' αυτό ψάχνω πάντα εγώ οι κινηματογραφιστές. Και εγώ, ας πούμε, όταν μπήκα, όταν έκανα πολλές φορές ιδιωτικά κανάλια, σε μικρά κανάλια, πριν φτάσω στο μεγάλο κανάλι. Ήτανε μικρά, ήταν δεν φαινόταν καλά. Με το που πήγα στην ΕΡΤ, τότε κατάλαβα τι σημαίνει ένα ολόκληρο συνεργείο, να στείλει ένα ολόκληρο σερ. Δηλαδή αυτό που το ήξερα, αν το ξέρει και αν το βλέπει στην πράξη. Όπως το ίδιο θα είναι μια άλλη παραγωγή, θα πα σε ένα μεγάλο θέατρο, θα πα στο εθνικό, θα πα. Έχεις άλλες προδιαγραφές. Υπάρχει γνώση, υπάρχει εμπειρία και ο στόχος μου και λόγω της γνωριμίας και λόγω της σχέσης με την εταιρεία ερευνητών σκηνοθετών να φέρουμε τους κατάλληλους κινηματογραφιστές. Το έχει αναλάβει αυτό ο Αντώνης. Όπου αρχίζουν να εντάξουν, δηλαδή θα είναι άνθρωποι και στο κινηματογράφο, θα είναι άνθρωποι που κάνουν κινηματογράφο. Εσύ μπήκε μπροστά από την κάμερα, από την κάμερα, από την κατάλληλη, από την πίσω την κάμερα. Για μπροστά και επένδυση και μπροστά από την κάμερα. Είναι άλλη υποκριτική στο θέατρο, άλλη υποκριτική στην κάμερα. Ναι. Αυτό θα διδάξουμε. Δηλαδή, όπως διδάσκει και ο φίλος μου ο Σκιαβασάκος, διάφοροι άνθρωποι. Εγώ θα μιλήσω με τον Σίλατο Σεραφείμ, τον Σίλατο Τζουμέρκα, το οποίο είναι ειδικεύεται σε αυτό το κομμάτι. Κάνει στην κάμερα αυτό. Αυτό το κάνουμε επειδή τώρα έρθαν οι άνθρωποι. Θα κάνω και για θέατρο και για σινεμά. Για τα σεμινά, είναι σεμινάρια τρίμηνα. Αλλά πιστέψτε, είναι και η βάση του θέατρο για να πα στο επόμενο βήμα. Δηλαδή, του δίνουμε, πρέπει να κάνουμε λίγο την πλάξη ένα σπίτι, δεν χρειάζεται να πα στο μπαλκόνι. Πρέπει να έρθει η πλάκα πρώτα. Αυτό το θέατρο είναι η πλάκα για να προετοιμαστεί για αυτό που έρχεται, να πα στην κάμερα. Στην κάμερα, α πούμε, τώρα έχει κλείσει με τη Μανιγιώτα Βραδί, τώρα θα έρθει από το Μάιο να κάνει ένα σημαίνει ότι στην κάμερα έχει πέσει τηλεόραση. Θα φέρω ανθρώπου τη τηλεόραση. Αυτό είναι ο στόχο μου. Θα φέρω και ονόματα, αυτό θέλω να κάνω. Αλλά θα το στήσω μαζί. Θα έχω ένα τμήμα ή διάφορα τμήματα για θέατρο και για σε προστά σινεμά. Αυτό είπα να κάνω. Αλλά θέλω όντω ειδικευμένου πολύ. Αυτό ψάχνω τώρα. Τώρα το στείνω. Οπότε από Σεπτέμβριο έκασε το είδο του πλέον. Να φέρω όμω ονόματα, αυτό θέλω πολύ. Δεν έχω κάνει. Έχω κάνει μόνο με τον κύριο Τζουμέρκα. Έχω κάνει κλειστή κάμερα και δεν βρήκα ούτε στην πόλη. Βρήκα τον Αντώνη τώρα όμω. Και θα ξεκινήσουμε κλειστή κάμερα με τον Αντώνη. Σιγά σιγά μετά θα φέρω από Αθήνα για master class. Αυτό είναι ο στόχο και ο σκόπο. Και δεύτερον, θέλω πάρα πολύ διακαώ αυτό θέλω να κάνω. Όταν πάρει μια οντότητα και με διαφημίσετε και δείτε στην πράξη όλα αυτά που λέω, θέλω να φέρω από τις παραγωγές από τον εξωτερικό ανθρώπους μεγάλους να κάνουν masterclass εδώ. Δηλαδή θα έχουν 5 ηθοποιοί πολυδιάσημοι και θέλω να φέρω τον να κάνει masterclass στην κάμερα. Θα έχουν διάσημοι cameraman, θέλω να τους πω αυτό θέλω να κάνω. Να είναι ο στόχος αυτοί που είναι οι καλύτεροι να μπορώ να τους ελκύω και να με εμπιστεύονται φυσικά με τη δουλειά μου. Το πρώτο ερώτημα ήταν νομίζω. Γι' αυτό το νέο είδος σινεμά. Μπράβο, πολύ ωραία ερώτηση αυτή. Όχι, όχι, καμία σχέση. Καμία σχέση με το γρήγορο το γύρισμα. Καμία. Οι ταχύτητες είναι των ταινιών πάρα πολύ γρήγορες. Ενώ το πώς παίζουν. Η δημιουργία της ταινίας είναι πολύ γρήγορα. Δυστυχώς έχουμε μάθει σε άλλες ταχύτητες εμείς. Δυσκολευόμαστε να μπούμε. Έτσι νομίζω και έτσι το έχω δει. Δεν έχει γίνει αυτή η εξάσκηση από τη δεύτερη ταχύτητα που ήμασταν εδώ ως φεστιβάλ κινηματογράφου να πάμε στην έκτη. Δεν έχουμε πρέπει. Γιατί αυτή τη στιγμή αυτό θέλουν οι άνθρωποι. Αυτή η μετάβαση θέλω να είμαι εγώ η γέφυρα ώστε να πάμε σε αυτό το κομμάτι του κινηματογράφου. Αυτό θέλω να δώσω. Δηλαδή
Ακόμα και μια ταινία κινέζικη που περιμένω να έρθει εδώ πέρα να αναλάβω ως το Hollywood casting όλη αυτή την ταινία. Είναι πάρα πολύ στα πλαίσια της Αμερικής. Δηλαδή το πώς τα γυρνάνε, το πώς τρέχουν, το πώς όλο τα πλάνα, όλο το κομμάτι πάρα πολύ μεγάλη ταχύτητα. Το βλέπετε και στις ταινίες Αμερικάνικες. Αυτό λίγο θέλω να δώσω, αυτό λίγο μας λείπει νομίζω. Δεν ξέρω αν είναι καλό ή κακό. Ο καθένας κάνει το είδος που του αρέσει στον κινηγράφο εδώ πέρα. Εγώ απλώς σαν Hollywood Studio, γιατί λέγεται Hollywood Studio, θέλω να δώσω αυτό ο στόχο μου, να φτάσω σε αυτό το κομμάτι. Αλλιώς το ονόμαζα κάτι άλλο, ελληνικό σινεμά. Γι' αυτό ήταν ο τίτλος μου αυτός. Ότι ό,τι στόχο βάζεις, εκεί θες να φτάσεις. Εγώ έτσι το έχω στη ζωή μου. Θα ρωτήσω. Ναι. Πέρα από το εύρος στο οποίο μας αναπτύξατε, εγώ που θέλετε να δραστηριοποιηθείτε από παραγωγές, από συνεργασίες με το εξωτερικό και όλα τα υπόλοιπα, προϋποθέτουν πέρα από ανθρώπους που είναι καλλιτέχνες, ένα μανατζάρισμα φοβερό. Δηλαδή θέλει ανθρώπους που ασχολούνται με το marketing, με τις δημόσιες σχέσεις, με την πρόσκληση από το εξωτερικό, με φιλοξενία στα ξενοδοχεία, με συμπαραγωγές, με οικονομικούς εντάξεις. Αυτό είναι πολύ μεγάλη υπόθεση. Κάνει ένα εδώ πέρα λίγο να διευκρινίσω αυτό το κομμάτι. Υπάρχουν γραφεία παραγωγής, ο Γιάννη είναι γραφείο παραγωγής, δεν κάνει μόνο ταινίες, κάνει και γραφείο παραγωγής. Όταν βρούμε στη Θεσσαλονίκη θα ψάχνουν έναν αντιπρόσωπο να βρείτε τους οποίους όλους. Εγώ αυτό θα κάνω. Δεν θα κάνουμε την παραγωγή όλοι αυτοί. Εγώ θα τους παρέχω τους ανθρώπους. Ό,τι άνθρωπο χρειάζεται σε αυτήν την πόλη. Αυτό θέλω να μαζέψω εγώ όλους τους ανθρώπους που έχουν τις ειδικότητες. Να έχω τους ήδη, έχω κάνει ένα κάθε μέρος περίπου 400 άτομα, τους έχω σε αρχείο όλους. Και θέλω να μαζέψω 2.000-3.000 άτομα σε όλες τις ειδικότητες να έρχονται εδώ πέρα να δουν ήθελα αυτούς. Πάρτους. Θέλω κομματές, πάρτους. Θέλω μαγειγές, πάρτους. Θέλω καμεραμάν, θέλω βοηθούς. Τους έχω. Θέλω σκηνικά, θέλω κοστούμια. Αυτό θα κάνω εγώ. Θα μαζέψω όλο το κομμάτι σε ένα συγκεκριμένο χώρο. Να έχουν εδώ το γραφείο τους, να έχουν εύκολη η δουλειά τους. Να έχουν ταινίες, να τους έχουν εύκολη η δουλειά τους τέλος. Δεν θα πάρω αυτό που να κάνουν το δημόσιο. Τα έχουν ήδη ενημερωθεί. Όταν ξεκίνησε η ταινία με τον πατέρα, όταν ξεκίνησε το. Το πρόβλημα ήταν να βρούνε τους ηθοποιούς που υπάρχουν, να τα πλησιώσουν. Εκείνη τη στιγμή υπήρξε ένας αγώνας να μαζέψουν κόσμο για να έρθουν να τους δούνε. Αν εδώ υπάρξει ένα αρχείο ανθρώπων, ηθοποιών, καλλιτεχνών, είναι 100, 200 ηθοποιοί, οι οποίοι έχουν καταγραφεί. Θα έρθει εδώ ο casting director, θα πει ποιους έχεις αυτούς. Να δω τα βιογραφικά, να δω. Κατεβάζει την σελίδα, τους βλέπει και τους καλεί να έρθουν. Άρα εδώ η σχολή ουσιαστικά θα λειτουργήσει, εδώ ο χώρος θα λειτουργήσει ένας προθάλαμος όπου θα δει το. Ότι θα λένε έχω τον Αντώνη, τον Πολυζούτη, τον Κάρλο, τον Θεό Σαρτώνα. Έχω, θα τα έχει όλα τη πόλη ή τη Βόρεια Ελλάδα. Μοιάζει το λίγο με καλλιτεχνικό γραφείο εδώ, ίσω εργασία. Ναι, ακριβώς. Ακριβώς αυτό είμαι. Αυτό θέλω. Είμαι άνθρωπο που θέλω να μοιραστώ δουλειά. Και έβρεση εργασία πέστε, όπω το ονομάζετε όπω θέλετε. Εγώ προ θέλω να έρχονται οι άνθρωποι αυτοί, να του εξυπηρετώ με του συμπολίτε μου, με του ανθρώπου εδώ του τόπιου. Αυτό θέλω να κάνω. Να μπορέσω να ξέρω ότι έχω έναν άνθρωπο και όχι μόνο αυτό. Να εκπαιδεύω κιόλα όμω. Δεν μπορεί οι κομπάρες να είναι έτσι στα πλάνα. Δεν τους παίρνουν, δηλαδή θέλουν να έχουν απαιτήσεις. Θέλω να εκπαιδεύω και ανθρώπους που γουστάρουν και θέλουν να πάνε να κάνουν κάτι για τον κόπο τους και αυτό θέλουν να κάνουν. Δηλαδή, σε σύντομο, είναι ένα αμερικάνικο συνοδοτρίμιο σεμινάριο που το κάνει ο Δημήτρης Αλαγκίδης κάτω, τον αναλαγό. Είναι γνωστό και πάει πάρα πολύ καλά. Και είπα αυτό επειδή εγώ Αθήνα ζούσα, είπα να φέρω ό,τι καλό υπάρχει στην Αθήνα, να το φέρω και αυτή την πόλη. Ήρθαν βέβαια οι ταινίες και όλοι βέβαια, το κάνουν κάποιοι άνθρωποι και πολλοί και οι Δέσπερ Θαρό το κάνουν εξαιρετικά, το κάνουν το σπίτι του όλοι. Είπα να κάνω μια στέγη από αυτό. Γιατί το πρωταθλητή, αν ξέρετε, επειδή είμαι και ποδοσφαιριστή στα νιάτα μου, το γήπεδο το γνωρίζει. Κάνει το γήπεδο και γίνει πρωταθλητή. Έτσι πάμε. Η ΑΕΚ γι' αυτό έκανε το γήπεδο. Ο Ολυμπιακός γι' αυτό έκανε τα γήπεδα. Αυτό θεωρώ ότι είναι σημαντικό. Να χτίσει ένα δικό σου φορείο, να έρχονται οι άνθρωποι να σε εμπιστεύονται με θέα όλη την πόλη, του έχω στο πιάτο. Αυτό είπα να κάνω. Έκανα πέρα χώρο πάνω στο κέντρο τη πόλη μου. Να έρθουν να λένε όπα. Αυτό γίνεται μια σοβαρή δουλειά και τόσο επαγγελματική. Και να δίπλα να έχουν εδώ το γραφείο του, να έχουν το κομπιούτερ και να βλέπουν θέλω αυτού του ανθρώπου παντών. Να κάνουν τα casting του, να έχουν το χώρο του, τι συναντήσει του. Όλο το κομμάτι. Να πιούν το καφέ του στο μπαλκόνι του και αυτό είναι απαραίτητο, το ξέρετε. Είπα να το κάνω ένα. Αυτό είναι δημόσιε σχέσει. Αυτό θέλω να του παρέχω. Φιλοξενία. Και καλή δουλειά. Αλλά, ας πούμε τώρα, περιμένω μια ταινία από το εξωτερικό που έχω μιλήσει.
αν το καλοκαίρι θα έρθει, έχουν τα πάντα. Δεν έχουν κάποιον άνθρωπο εδώ πέρα, το δικό του άνθρωπο λέει, στο, να του γυρίσει τα νήματα. Αυτό δεν έχουν. Τα πάντα έχουν βάνα, τα πάντα είναι πανέτοιμοι. Όλα τα έχουν. Δεν έχουν αυτό το κομμάτι. Αυτό θέλουν. Τη βοήθεια. Και είναι υποχρεωμένοι στι εταιρείε να το ξέρετε. Ότι πρέπει όταν έρχονται εδώ πέρα και παίρνουν και τον επομένο, ξέρω ότι αυτό θα αλλάξει τέλο πάντων, θα γίνει μια αλλαγή. Ότι είναι υποχρεωμένοι να πάρουν το 20% από του λόγα του ντόπιου. Είναι υποχρεωμένοι στο συμβόλαιό του όταν έρχονται σε μια. Και ξέρετε, εγώ γι' αυτό έκανα αυτό. Ήμουν Αθήνα και είδα. Είδα λίγο τα, και τα στατιστικά. Ξέρετε γιατί τι βρήκανε, 5 εταιρείε, 5 ή 6 ήρθανε. 5 ήρθανε από το μήνα με Αμερική. Πέζω 5 ήρθανε. Είναι έπρεπε από το 20%. Ξέρετε τι βρήκανε και οι 5 εταιρείε μαζί. Το 0,7. Φαντάστε. Εντάξει, παίζουν και άλλα πράγματα ρόλο σε αυτό. Γιατί εντάξει. Το 1% ήταν αυτό που λες. Που λες. Το 1% το υπόλοιπο. Όχι, όχι. Εγώ σήκωσα το χέρι μου προηγουμένως για να πω κάτι, αλλά μίλησαν άλλοι. Ήθελα να πω ότι καλό είναι να βλέπουμε τι απαιτήσεις έχουν αυτοί που έρχονται και θέλουν να κάνουν ταινίες εδώ. Αλλά θα πρέπει να δούμε λιγάκι και τι δίνουν. Διότι εγώ αυτό που εισέπραξα από γνωστούς οι οποίοι συμμετείχαν ήταν ότι οι συνθήκες ήταν απαράδεκτες. Τα οικονομίσια ήταν πανάθλια, δηλαδή, εντάξει, δεν είμαστε μία, δηλαδή είναι λίγο σαν να είμαστε, σαν αποικία ένα πράγμα. Αυτό θα πρέπει και εμείς οι ίδιοι να το διεκδικήσουμε. Η ερώτηση αυτή θα κάνετε πριν από την ερώτηση, θα κάνετε αυτό, θα, αυτό γιατί... Τέλεια, μ' αρέσει αυτό που λες. Ναι. Να πω και κάτι. Να απαντήσω λίγο πρώτα, λίγο στο κομμάτι, να απαντήσω. Είναι ίδιο, να απαντήσω, δηλαδή, λέει ήρθε το πόλι του στην Βουλγαρία και ήρθε την άλλη κάβατα. Δηλαδή τώρα έχει στην Ελλάδα επειδή είναι ασυνότητα στην Ελλάδα από την Βουλγαρία. Εντάξει, κατανοητό και αυτό. Αυτός είναι ο λόγος. Ναι, όμως όταν πηγαίνει κάποιος και συμμετέχει και δεν έχει ούτε ένα σάντουιτς, δεν έχει ήδη 15 ώρες, 20 εκεί πέρα για 20 ευρώ. Τι είναι το λόγος. Γιατί είμαστε εδώ εμείς. Γι' αυτό ήρθαμε. Εγώ και ο Αντώνης ήρθαμε, sorry, γιατί αυτό με πνίγει. Να προστατέψουμε αυτούς τους ανθρώπους. Ο πρώτος λόγος που ήρθανε οι εταιρείες, οι πρώτες που πήραν παραγωγές, δεν ήταν αυτό το μόνο πράγμα. Ο πρώτος λόγος ήταν η επιδότηση, ήταν αυτό το που έδωσε από τον ΟΝΕΚΟΜΕ, το 40%. Να είναι την αλήθεια, η επιστροφή της χρηματοδότησης. Αυτός ήταν ο λόγος που ήρθαν αυτές τις παραγωγές. Θα κατέβει το ποσοστό. Παρ' όλα αυτά, να μην ξεχνάμε ότι χάρη σε αυτή την χρηματοδότηση σε όλη την Ευρώπη για αυτό το λόγο γίνονται παραγωγές. Υπάρχει αντίστοιχα και στην Αγγλία και στην Ιρλανδία και στην Ισπανία, παντού. Αν δεν υπήρχε, δεν θα έρχονταν αυτές τις παραγωγές. Καλώς έρχονται λοιπόν, καλώς υπάρχει αυτή η χρηματοδότηση, αλλά πρέπει να προστατεύσουμε τους επαγγελματίες. Γιατί οι υπόλοιποι ήταν όλοι τα σπίτια τους. Εγώ θα κάνω κάτι σοβαρό. Θα πω αυτό θέλω. Δεν θα το κάνω όμως. Έχω πει στον εαυτό μου αυτό το πράγμα. Ναι, εσύ μου φαίνεται ξεκάθαρο αυτό. Δηλαδή να ξέρει ο κόσμος. Εγώ θέλω να σα είπα κάτι. Θέλω να παρέχω αξιοπρέπεια. Σα το είπα πριν. Η αξιοπρέπεια είναι στα λεφτά. Εκεί είναι, δηλαδή δεν μπορεί να μου παίρνει με 35 ευρώ που παίρνει και ο κομπάς εδώ πέρα. Βασικά να μην αντιμετωπίζουν τον πληθυσμό εδώ πέρα ως Ιταλιανής. Αυτό ακριβώς, είναι το είπες κάτι. Τώρα θα σε μένα μια εταιρεία, θα έρθει, για το παραδείγματος το πω, θα έρθει. Εγώ θέλω να είναι όλοι με να φάνε, θα κοιτάξω το προνόμιο, θα τα φροντίσω όλα αυτά για να πάρω τη δουλειά. Αν δεν τα παρέχεις, δεν θα την πάρω τη δουλειά. Είναι μερικά δεδομένα που είναι για μένα όρια παράβατη, ώστε να μπορώ να έχουν εξωπρέπεια και κάποια μεροκάμενα που να είναι, δεν γίνει να παίρνει 30 ευρώ. Δεν γίνεται. Δηλαδή, α το πάρει άλλο, δεν θα το πάρω εγώ να σου πω την αλήθεια. Δεν το θέλω αυτό. Θέλω μια αξιοπρέπεια και στην τιμή και στο μαργάμι το πόδι. Υπάρχουν όμως κανονικοί παραγωγοί που πλήρωσαν καλά. Είναι ανάλογα πάντα, δεν ξέρετε. Εντάξει, το ξέρω το ξέρω. Ακριβώς, μα ήρθα εδώ πέρα, αυτό το κομμάτι, αυτό το κομμάτι να πάρει εξουλού και την προστασία. Βέβαια μπορεί να πάω αλλού. Οκ. Αλλά εγώ, σαν τρόπο και αυτό το σχόλιο του στούντιο, δεν θα το κάνω. Και, είμαι, και το λέω εδώ να είμαι και μάρτυρα με τόσο να ξέρετε ότι να με κράξετε μετά. Αυτό έχω σκοπό. Δηλαδή αυτό που συνέβη εδώ ήταν λίγο κάτι παραπάνω από τον εθελοντισμό. Ναι. Σου λέει δεν πας εθελοντικά τζάπα. Είναι εθελοντισμός με ένσημο. Ναι. Μπράβο, συμφωνώ. Και δες ακριβώς. Ναι. Στη Θεσσαλονίκη. Έλειπα, μου τα είπαν όλα αυτά. Ξέρω ότι ισχύει. Και εμείς τα ακούσαμε, δεν ξέρω. Και είναι και όχι, είναι αλήθεια. Στη Θεσσαλονίκη η γενική εμπειρία είναι αυτή. Μπουφέτε ατελείωτα όμως έχουν έρθει σημαντικότατε παραδείγματα. Εντάξει, εκεί πρέπει να κομπάσουν. Αναφέρω παραγωγές που έρχονται και στην Αθήνα. Υπάρχουν λοιπόν αυτές τις παραγωγές. Το βλέπουμε κάποιοι που έχουν έρθει και σέβονται το κακό. Έχουν γίνει και πολύ αξιόλογες παραγωγές. Κάτι και ακούσουμε τα καλύτερα από αυτούς που μετήχαν. Εδώ όμως η εμπειρία δεν ήταν μέχρι τώρα. Ίσως γιατί δεν ήταν οργανωμένο το τοπίο. Ακριβώς. Μα ψάχνανε από παντού ανθρώπους. Εγώ γι' αυτό σε όλο αυτό που είδατε, να ο άλλος να βλέπει μια σοβαρότητα.
Δεν μπορεί από το σπίτι, δηλαδή το κάνανε και το κάνανε πάρα πολύ καλά. Αλλά ο άλλος σε υποτιμάει μετά, μην πάρει τόσα. Εδώ αυτό θέλω. Δεν μπορεί, πήγαινε άλλο. Α το κάνει άλλο. Θα δείξω ότι, πάντων, ότι θα έτσι νιώθω ότι θα γίνει αυτή η αλλαγή. Αν δεν γίνει, τι να σα πω. Εγώ είπα ότι θα προσπαθήσω. Και την αξιοπρέπεια να την επαναφέρω. Αυτή είναι μεγάλη κουβέντα που στο θέμα ότι είναι θέμα αξιοπρέπεια. Αλλά από εκεί πέρα όταν είχε. Και το προέκοχο και αυτό που. Δεν είναι μόνο τα χρήματα. Αυτό που πάρει και δεν έχουν προνόμια, του έχουν μεγάλη κατάσταση. Τα ίδια. Το έχω και εγώ. Και εγώ ήμουν νεαρό, συγκίνησα. Εδώ στην Αθήνα τα είχαμε όλα. Φαντάζομαι ότι ήταν το Χολιούντ και δεν τα είχαμε. Που το Χολιούντ φημίζεται ότι σε αυτά είναι η κορυφή. Συνήθως μα είναι. Είναι η κορυφή, αλλά είναι και αυτοί που ξέρουν πώς θα ξεζουμίσουν αυτό. Ακριβώς. Φυσικά, μα αυτό είναι ο καπιταλισμός αυτό το πράγμα. Το Χολιούντ τα έδειξε. Αυτό θέλω λίγο να προσπαθήσω. Μα είναι πραγματικότητα αυτή. Καλά. Το κέρδος δεν είναι όλο. Το κέρδος δεν γίνεται. Όταν ήρθαν αυτά τα προγράμματα, τα επιδοτούμενα, το μεγάλο πρόβλημα που πριν ξεκινήσουν, ξέραμε όλοι, ήταν η Θεσσαλονίκη δεν έχει τίποτα. Τι να προσφέρει, τι να πάρουν την ηθοποιή. Τότε γιατί εδώ ήταν. Δεν έχει κάνει άρα γιατί ήρθαν αυτοί εδώ, αφού ξέρουν τι θα γίνει. Το ίδιο στην Κρήτη, το ίδιο γίνονται στα νησιά, φωνάζουν από την Αθήνα. Εδώ. Θα υπάρξει ένα γραφείο που θα μανατζάρει αυτού που θα συμμετέχουν και θα του προστατεύει. Αυτό είναι άλλο με αυτή τη συζήτηση που είχαμε προηγουμένω. Είναι άλλο σχέδιο. Δεν γίνονται για λόγου ηθική δηλαδή. Δεν είχαμε παρόν. Δεν μίλησε κανεί για λόγου. Για λόγου κέρδου μίλησα. Ακριβώ είναι έτσι. Η παροιμία δεν είναι όπω ξέρει, όπω βρήκε. Και αυτή είναι η παροιμία. Όπω βρήκε. Τα βρήκαν έτσι και τα σπαταλήθηκαν. Εγώ είπα εδώ πέρα να φυλάω θερμοπύλε. Μπορεί να είναι μεγάλη κουβέντα, αλλά αυτό θέλω να κάνω. Μπράβο. Να υπάρχει ένας άνθρωπος, δεν είναι κάτι, έχω στήσει ήδη, το είδατε, δηλαδή δεν το λέω στον αέρα, σας το λέω έμπρακτα, το έχω κάνει ήδη η πράξη. Και όταν θα έρθει αυτό το κομμάτι, εδώ είμαστε, εγώ θέλω ξετέλω όμως θα γίνει πάλι μια, που θα έχω ολοκληρωμένο όλο το πρόγραμμα, όλους τους καθηγητές, που θα είναι πρόγραμμα όλης της χρονιάς, ώστε να τα ξαναπούμε και θα έρθει, φαντάζομαι μια-δύο ταινίες, να δούμε αν θα λέω και αλήθεια και αν θα μπορώ και να το κάνω, γιατί δεν είναι να το, καλά το λέω. Καλά, εντάξει, γιατί είπατε μια εικόνα από την αρχή, φυσικά. Ναι. Θα μπορέσω και αυτό είναι, έχω να κάνω με ένα εξωγενή παράγοντα που θα το δούμε, θα παλέψουμε στη μάχη. Αυτό. Αλλά ξέρω τουλάχιστον ότι εδώ θα υπάρξει σεβασμός. Εκεί θα υπάρχει όπως μια εταιρεία σοβαρή η οποία ψάχνει να κάνει κάτι, θα αποκλείσει ήδη αυτού που. Θα το πω έτσι απλά. Κάνω μια ρυθμίση στην Κοσμοτέ και ήταν πολλοί οι οποίοι δεν έχουν το χρήμα. Αυτοί όλοι καταστρέφουν την κατάσταση. Δηλαδή δεν μπορεί να συμμετέχει κάπου. Και να λες δεν με ενδιαφέρει. Και οι υπόλοιποι που συμμετέχουν δεν θα πούνε και αυτοί δεν με ενδιαφέρει. Πώς θα γίνει. Ήρθε μια. Να ελέγξει την εταιρεία. Ναι, θα κάνει φωτογράφηση έτσι. Μου λέει είμαι καινούργια τώρα, την πειράζει για την εμπειρία. Λέει δεν θέλω λεφτά. Δεν θα σε πάρω. Εγώ δεν θα κάνω τίποτα χωρίς λεφτά. Αυτό ακριβώς. Είμαι ηθοποιός, το έχω χρόνια ανέβω. Το έχω πληρώσει αυτό όλο. Το έχω στο αίμα μου και στη μέσα μου, στα πλάκα μου το έχω νιώσει. Το τι σημαίνει να δουλεύει χωρίς λεφτά. Μα το είπε άλλο στην κοινότητα. Αυτό που έκανε δεν το πάθουμε εδώ. Ακριβώς. Επειδή είναι βιωματικό όλο, έχω την εμπειρία αυτή. Έχω βέβαια του καλού συνεργάτε που μαζέψαν και αυτό είναι σημαντικό. Δεν είχε που ήταν όλοι μαγκαλιαστούν οι αυτοί. Μου ήρθαν το νούμερο ένα τη πόλη. Μαγκαλιάσανε, το είδανε. Και οπότε το σημαντικό είναι να χτίσει μια σπουδαία ομάδα να μπορούν όλοι να κάνει το καθιστό είδο σου να προχωρήσει και να είσαι απειρόβλητο. Γιατί σίγουρα θα μεταφέρει. Αυτό θέλω να κάνω. Σκέφτομαι να χτίσω μια πολύ δυνατή ομάδα και να διαπραγματεύουμε επίσης όρις αυτό που είπε το όνομά σου. Κατερίνα. Κατερίνα ακριβώς που είναι για μένα το πολύ σημαντικό. Γιατί έβλεπα εγώ να θέλω από την ηθοποιία μου λέει δεν πήραμε λεφτά. Η πήραμε λέει μια 30 ευρώ μας λέει. Χόλιγου 35 δίνουν κάτω στα Σύρια. 30 ευρώ είναι το Χόλιγου. Δηλαδή πού πάμε. Είμαστε β' κατηγορία που είναι στη Θεσσαλονίκη. Πολύ λες. Πρέπει τα λεφτά να δουν ο Βούλγαρος πόσα κρατάει, δεν ξέρουμε. Είναι ακριβώς το ίδιο σε μια. Αυτό. Αυτό θέλει να τα κρατήσει όλα. Αλλά δεν είναι μόνο εγώ, είναι πολλές, θα δουν πολλές εταιρείες. Θα ανοίξει η αγορά. Δεν είναι εγώ, δεν είναι πολύ γνωστή Μπογιάννη. Υπολογίζω και άλλες εταιρείες που θα έρθουν. Θα έρθει, εγώ ξέρω, θα έρθει και το Netflix, θα έρθουν διάφορα πράγματα. Ήδη και εμείς θα κάνουμε, είπαμε, και εμείς θα κάνουμε κάποιες παραγωγές που θα το φροντίσω αυτό. Τουλάχιστον για ανθρώπους πίσω από την κάμερα, γιατί εμείς θα κάνουμε πιο φθηνές παραγωγές εννοείται, αλλά θα δουλεύουν τα παιδιά που θα σπουδάζουν κινηματογράφο. Τι ωραίο αυτό να ξέρω ότι θα είμαι στις παροχές Άρδος ή της Κάπα Φιλμς ή ο Αντώνης κάπου θα μας στείλει να δουλέψουμε. Αυτό είναι να θεωρώ σπουδαίο και να εστιάσω στο κομμάτι ότι τα παιδιά θα έχουν τον άνθρωπο να τους παρέχει μία δουλειά. Και δεν ξέρετε πού θα πάει αυτό, πώς θα μεγαλώσει. Τόσο σιγά σιγά και ήδη τον Δεκέμβριο μαγκαλιάσαν οι καλύτεροι. Θεωρώ δεν έχει ταβάνι όλο αυτό που κάνει.
να το κάνω σωστά, να μην ξεχνάω το στόχο και το όραμά μου. Αυτό έχει σημασία, γιατί στην έντονη επιτυχία σε κάνει και ξεχνά πολλά πράγματα. Το έχω και αυτό στο μυαλό μου, γιατί έχω την ωριμότητα να μην το ξεχνάω ποτέ. Ότι α πάρω και 30 ευρώ τον πάση. Δεν θα το πω ποτέ αυτό. Αυτό θα το κρατήσω. Γιατί θα μου φέρουν τα χρήματα, πάρει το ποσοστό σου. Γιώργο, πόσο έπαιρνε, ναι. 35 ευρώ. Να. Τόσο έχει δουλέψει τι παραγωγέ. Αυτό θέλω να. Να προσπαθήσω και με μάρτυρε εσά ότι τουλάχιστον υπάρχει μια αξιοπρέπεια. Μα τα πράγματα δεν πάνε καλά για αυτό ακριβώ τον λόγο. Αυτό που έπαθε κάποιο, αυτό κάνει στου επόμενου. Εδώ το θέμα είναι να πατήσει αυτό που είπε, ότι αυτό που μου κάνανε δεν μου αρέσει να το κάνω. Δεν θα το κάνω κανέναν. Και να κοιτάξω να υπάρχει αξιοπρέπεια για όλου. Βασική έννοια. Αυτό. Λοιπόν, για να κάνουμε και μια πλάκα ένα τέτοιο. Από ηθοποιό πλούσιο και κάνει τέτοια επένδυση, ή τζόκερ έπιασε. Αποκλείεται. Να σου πω την αλήθεια. Αγάπησε κάποιο τον Αντώνη και την ψυχή μου. Άσου τον κάποιο έβαλε. Γιατί επένδυσε σε μένα. Οκ, ωραίο. Επένδυσε σε μένα. Το πίστεψε αυτό. Ήταν το κάνω Αθήνα και το λέω Θεσσαλονίκη. Δεν υπάρχει αυτό. Είναι κενό. Πέφτει όλο ο κόσμο στο πηγάδι μέσα, δεν είναι κενό. Α τη στο κενό αυτό κάτι που δεν υπάρχει. Αυτό είναι αυτό. Καλή επιτυχία να έχει. Ευχαριστώ πολύ, παιδί.